Καλημέρα. Στο σημερινό μας βίντεο θέλουμε να δούμε για μια κυρία η οποία επιθυμεί να συνάψει σχέση και θα ήθελε να δει εάν θα προκύψει κάτι καινούριο μέσα στον Φεβρουάριο ή και στο Μάρτιο. Θέλουμε να δούμε πώς νιώθει, τι εμπόδια προκύπτουν, τι πρέπει η ίδια να κάνει και το τελικό αποτέλεσμα. Ξεκινώντας από το πώς νιώθει η ίδια. Βλέπουμε το άγχος της, βλέπουμε το πόσο βασανίζεται για το κομμάτι αυτό, βλέπουμε το τι ταλαιπωρίες έχει υποστεί ως τώρα. Είναι κάτι το οποίο την ενοχλεί, θέλει να βρει κάποια καλή περίπτωση ανδρός ώστε να συνάψει μια σχέση σοβαρή. Από τα εμπόδια βλέπουμε ότι έχουν υπάρξει ψέματα στο παρελθόν, υπάρχουν άνδρες που την έχουν κοροϊδέψει, που την έχουν στεναχωρήσει, που ίσως την έχουν απατήσει κιόλας. Επομένως και η ίδια είναι πάρα πολύ επιφυλακτική και πάρα πολύ προσεκτική στο τι αναζητά. Οι γύρω της συνιστούν να είναι εγκρατής, σίγουρα θα υπάρξουν προβλήματα, σίγουρα θα υπάρξουν καθυστερήσεις, αν και η ίδια το θέλει βιαστικά θα πρέπει με κάποιο τρόπο να ηρεμήσει. Δεν είναι το ερωτικό παιχνίδι κάτι το οποίο γίνεται στα γρήγορα. Οι φίλοι λοιπόν είναι εδώ για να τις προβάλλουν τις αναμενόμενες καθυστερήσεις, τις συνιστούν να ηρεμήσει, διότι αν το δούμε και πιο γενικά δεν μπορεί να σταθεί μια πιθανή σχέση με ταχύτητα. Θέλει ηρεμία, θέλει τον τρόπο της, θέλει την επικοινωνία της. Τι θα πρέπει να κάνει η ίδια? Απ' την ίδια απαιτείται δυναμισμός. Απαιτείται να κινηθεί δυναμικά, με αυτοπεποίθηση, να αναπτύξει τον κύκλο της, να γνωρίσει νέους ανθρώπους, να δοκιμάσει νέες δραστηριότητες, να δοκιμάσει να επισκεφτεί νέα μέρη. Για κάποιους που μένετε σε μεγάλες πόλεις, αυτό θα μπορούσε να λειτουργήσει θετικά, το να δοκιμάζετε κάποια διαφορετικά στέκια, κάποιες διαφορετικές δραστηριότητες. Το αποτέλεσμα της δείχνει ότι φυλάει κάτι θετικό το επόμενο διάστημα στα ερωτικά. Όχι γρήγορα, όχι εντός των επόμενων ημερών, ίσως πάρει 2 εβδομάδες, 3 εβδομάδες, ίσως πάρει και σε ένα διάστημα μέχρι και τα τέλη Μαρτίου, αρχές Απριλίου. Αυτό που θα πρέπει να κάνει η ίδια είναι να βάλει τα όρια της, να προσδιορίσει το τι θέλει, τι ψάχνει από έναν άνδρα, να δοκιμάσει, να γνωρίσει νέο κόσμο μέσα από δραστηριότητες που δεν κάνει αυτή τη στιγμή, να δοκιμάσει κάτι διαφορετικό. Το μέλλον δείχνει να τη βοηθά, να της φέρνει κάτι σταθερό στη ζωή της.